Σταμάτησε να σου μιλάει, χωρίς εξήγηση, χωρίς συζήτηση, χωρίς λόγο. Και εσύ αναρωτιέσαι, τι έκανα, μήπως φταίω, γιατί με αγνοεί. Αυτό λέγεται silent treatment και δεν είναι απλώς σιωπή. Είναι έλεγχος. Πριν συνεχίσουμε, μην ξεχάσετε να με ακολουθήσεις για να γίνει η φωνή μας πιο δυνατή. Ο ναρκισσιστής χρησιμοποιεί τη σιωπή για να σε κάνει να νιώσεις άγχος, να νιώσεις ενοχή, να νιώσεις ανασφάλεια. Ξέρει ότι ο άνθρωπος φοβάται την απόρριψη και εκεί χτυπάει. Δεν επικοινωνεί, δεν λύνει το θέμα. Σε αφήνει να βράζεις μέσα σου. Γιατί? Για να γυρίσεις εσύ, να ζητήσεις εσύ συγγνώμη, ακόμα και αν δεν έφταξες. Άκουσέ με, η υγιή σχέση λύνει τα θέματα με λόγια, όχι με τιμωρητική σιωπή. Αν κάποιος σε αγνοεί για να σε ελέγξει, δεν προσπαθεί να ηρεμήσει. Προσπαθεί να σε κάνει να φοβηθείς. Μην ξεχνάτε πως σε όσα δύσκολα και να περνάτε, το προφίλ αυτό θα είναι δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε. Στο τέλος θα νικήσουμε μαζί. Η δύναμη είναι στο μυαλό.